οδηγείται και η Καρίνη Αγκέρ. Η οποία ωστόσο εξέρχεται από την μπροστινή θηρίδα και θα οδηγηθεί και πάλι. Πήρε τη θέση η Καρίνη Αγκέρ. Κύπελλο Χιλίων Κινέων 2012, πάμε για κίνηση. Έχει δοθεί εκκίνηση, καλή εκκίνηση για τις φορβάδες με την Μποναβεντούρα αμέσως να τίθεται στην πρωτοπορία. Η Μαριέτα προσπαθεί, η Σόμνια απ' έξω σε καλή θέση. Στην εσωτερική είναι η Άλμισσα. Στην πρωτοπορία η Μποναβεντούρα, η Σόμνια είναι σε καλή θέση. Απ' έξω και η Καλίνη και στην εσωτερική τώρα η Άλμισσα. Η Μποναβεντούρα μπροστά. Στο μισό μήκος η Σόμνια. Απ' έξω η Καλίνη, στην εσωτερική η Άλμισσα, Μαριέτα, Καρίνη Αγκέρ. Στις τελευταίες θέσεις για Mystical Storm και Χαβάη Μπάρτσα στο 1200. Μποναβεντούρα μπροστά. Η Σόμνια είναι στο 1,20 η Καλίνη, η Άλμισσα στην εσωτερική η Μαριέτα, πιο πίσω η Καρίνη Αγκέρ, η Mystical Storm, Χαβάη Μπάρτσα, πάμε για χιλιάρι. Μποναβεντούρα στο ρυθμό της, μισό μήκος, ένα μήκος από Ινσόμνια, η Καλίνη απ' έξω, Καρίνη Αγκέρ, Άλμισσα στην εσωτερική, Μαριέτα και Mystical Storm, 900, Μποναβεντούρα πάντα κοντά, η Ινσόμνια στην εσωτερική, τρέχει η Άλμισσα, απ' έξω η Καλίνη, Μποναβεντούρα ανοίγει το ρυθμό της στο 700, δύο μήκη τώρα από την Ινσόμνια, η Άλμισσα, η Καλίνη, η Μαριέτα, η Mystical Storm. Πάμε για 600, Μποναβεντούρα με την Ινσόμνια πάντα στο 1,5 μήκος. Η Άλμισσα στην εσωτερική, η Μαριέτα, η Mystical Storm. 500, Μποναβεντούρα προσπαθεί να ανοίξει τώρα διαφορά. Στα 2-3 μήκη από την Ινσόμνια, πιο πίσω είναι η Άλμισσα. Προσπαθεί η Μαριέτα, η Mystical Storm. Πάμε για τη στροφή. Μποναβεντούρα έχει ξεφύγει. 3-4 μήκη από την Ινσόμνια. Πιο πίσω η Καρίνη Αγκέρ κάνει finish. Η Μποναβεντούρα έχει ξεφύγει. Είναι 6-7 μήκη. Πάει για την νίκη. Η Ινσόμνια πιο πίσω. Η Καρίνη Αγκέρ και η Mystical Storm. Μποναβεντούρα στο 200 έχει καθαρίσει, είναι 10 μήκη μπροστά. Η μάχη είναι για τη δεύτερη θέση, καθώς η Μποναβεντούρα οδεύει για να κερδίσει το κύπελλο Χιλίων Κινέων. Εύκολη επικράτηση η μάχη για δεύτερη θέση, με Ινσόμνια τελικά στη δεύτερη θέση. Πιο πίσω Καρίνη Αγκέρ και Μαριέτα με Mystical Storm. Εύκολη επικράτηση για την Μποναβεντούρα. Θα οδηγήσει στο ρυθμό της και χωρίς ιδιαίτερες δυσκολίες θα κατακτήσει πανηγυρικά την πρώτη μεγάλη κλασική της υποδρομία. Πολύ καλή εμφάνιση για την Ινσόμνια. Θα πάρει τη δεύτερη θέση. Καλή εμφάνιση φυσικά και για την Καρίνη Αγκέρ. Βλέπουμε εδώ την Μποναβεντούρα. Ανοίγει τη διαφορά και οδεύει για να κερδίσει εύκολα. Ινσόμνια, Καρίνη Αγκέρ. Πιο πίσω φωτοφίνης για τέταρτη θέση. Είναι Μαριέτα και Mystical Storm. Ίσως η Μαριέτα στη τέταρτη θέση. Αναμένουμε το αποτέλεσμα. Εδώ βλέπουμε την μεγάλη νικήτρια του κυπέλλου Χιλίων Κινέων, Μποναβεντούρα. Προπόνηση Ανδρέα Χαραλάμπους που την παρουσίασε και σήμερα σε εξαιρετική κατάσταση. Από την αρχή την οδήγησε στην πρωτοπορία ο Δημήτρης ο Κεφάλας. Και όντως στην τέταρτη θέση η Μαριέτα. Στην τέταρτη θέση λοιπόν η Μαριέτα. 6-2-3-5, 6-2-3-5, 6-2-3-5 αποτέλεσμα του κυπέλλου Χιλίων Κινέων. Και αναμένουμε πλέον τις αναμνηστικές φωτογραφίες για την νικήτρια Μποναβεντούρα.
Βλέπουμε λοιπόν εδώ τις αναμνηστικές φωτογραφίες για την νικήτρια του κυπέλου Χιλίων Γινέων, Μποναβεντούρα. Ιδιοκτησίας του κυρίου Νικόλα Μιτσίδη, προπόνηση όπως είπαμε Ανδρέα Χαραλάμπους με Ραβάη Δημήτρη Κεφάλα στην τρίτη της νίκη και στην μεγαλύτερη της μέχρι στιγμής, με τελικό μέρισμα τα 2,70 σετ. Ήταν το φαβορί της υποδρομίας και επικράτησε πανεύκολα στο κύπελο Χιλίων Γινέων. Τον όμιλο θα συμπληρώσει ο Σερ Χαζάζ Τζούνιορ. Στις θέσεις του στα άλογα.